Γεια σας. Ήθελα να μιλήσω σήμερα πώς να αρχίσετε σωστά μια επιχείρηση με βάση το σπίτι, τι επιχείρηση, τι μπορούμε να κάνουμε και πού μπορεί αυτή η επιχείρηση να μας φτάσει. Τώρα θα μιλήσουμε για το δικτυακό marketing και γιατί το δικτυακό marketing. Πρώτα απ' όλα το δικτυακό marketing έχει μια εξαίρετη ανάπτυξη και είναι από τα μεγαλύτερες βιομηχανίες παγκοσμίως. Εδώ βλέπουν το 2013 το τζίρος έφτασε 167 δισεκατομμύρια το χρόνο. Προσπέρασε πολλές βιομηχανίες που πιστεύαμε ότι ήταν στη κορυφή. Όπως είδατε στην προηγούμενη εικόνα από επίσημα στοιχεία της Direct Selling Association, το δικτυακό marketing είναι βιομηχανία με το μεγαλύτερο τζίρο. Εδώ θα τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά και με πιο πρόσφατες πληροφορίες. Το 2014 παγκοσμίως είχε μια αύξηση κατά 6,4% στο 182 δισεκατομμύρια. Από 167 έφτασε στα 182. Δηλαδή μια ραγδαία ανάπτυξη. Μας δείχνει ότι πάμε στην επιχείρηση του μέλλοντος, για πολλούς λόγους. Στην Ελλάδα είχαμε λόγω των προβλημάτων εδώ μια πτώση 7,6%, το τζίρο δηλαδή 202 εκατομμύρια δολάρια αμερικάνικα. Στην εταιρεία της Forever Living, στην οποία εργάζομαι εγώ, είχαμε μια αύξηση του τζίρου 10,5 εκατομμύρια, μια αύξηση κατά 8%. Υπάρχουν και σημαντικοί λόγοι για αυτή την αύξηση. Τώρα, βλέπουμε για τη νέα τάση εμπορίου. Στην Ελλάδα οι άνθρωποι που ασχολούνται με τις άμεσες πωλήσεις το 2014 ήταν 194.000. Από το 2011 είχαμε μια μεγάλη αύξηση. Βλέπουμε μια μεγάλη αύξηση σε αυτούς που ενδιαφέρονται στο δικτυακό marketing. Εδώ είναι από στοιχεία της Αμερικής, όπου αυξάνεται ραγδαία. Αλλά πριν προχωρήσουμε, υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να ξέρουμε. Πολλοί αρχίζουν το δικτυακό marketing και παρερμηνεύουν το τι είναι στην αλήθεια. Πρέπει κανείς να το καταλάβει ότι είναι ένα επάγγελμα και δεν θα έρθουν έτσι τα λεφτά. Όπου οι πιο πολλοί άνθρωποι δεν βγάζουν χρήματα το πρώτο έτος, όπως ισχύει και με άλλες επιχειρήσεις. Πιθανώς να έχουν παρασυρθεί πολλοί άνθρωποι από κάποιον που τους έχει πει πόσο γρήγορα βγαίνουν τα χρήματα και τα τεράστια ποσά και μάλιστα χωρίς σκόπο. Άλλο ένα πράγμα που σταματάει την φόρα των δικτυοκτών είναι ότι είναι τόσο ενθουσιασμένοι αρχικά που τρέχουν να ξεράσουν την ευκαιρία τους σε όλους. Αυτό είναι σαν να δίνουμε σε έναν 15χρονο να οδηγεί σε ένα Lamborghini για πρώτη φορά χωρίς να ξέρει να οδηγεί. Και θα το εξηγήσουμε γιατί είναι αυτό. Το δικτυακό marketing είναι το πιο δυνατό επιχειρηματικό μοντέλο και όχημα για πλουτισμό. Αν όμως νομίζετε ότι αρκεί να αποστάρετε ένα σύνδεσμο μία ή δύο φορές, όπως το έχουν καταλάβει πολλοί άνθρωποι, να ξέρετε ότι έχετε αποτύχει πριν καν αρχίσετε. Οι άνθρωποι που νομίζουν ότι αυτό είναι ένα διασκεδαστικό χόμπι, γιατί η αρχική επένδυση για μια επιχείρηση από το σπίτι είναι τόσο χαμηλή. Δεν ξοδεύουμε εδώ δεκάδες χιλιάδες δολάρια, ξοδεύουμε ένα πάρα πολύ μικρό ποσό. Αλλά μην υποτιμάτε το καλύτερο επιχειρηματικό μοντέλο του 21ου αιώνα. Εδώ θα δείτε τα εισοδήματα των 10 κορυφαίων δικτυωτών. Εδώ έχουμε τον Dexta και Birdie Yaga από την Amway, που είναι παλιά εταιρεία, Holden Bugs, Shine Morant, που 1,3 εκατομμύρια, 900.000, 800.000, Rolf Kip από τη Forever Living 500.000, αλλά αυτά τα εισοδήματα δεν είναι το χρόνο, είναι μηνιαία εισοδήματα. Τώρα, ένα εισόδημα των 500.000 το μήνα είναι κάτι που μπορεί να μην πάρουμε στα σοβαρά.
Μια φημισμένη ρίση ανάμεσα στους δικτυωτές είναι: αν τη δουλέψετε σαν χόμπι, θα έχετε μόνο χομπίστικο ύψος εισοδήματος. Αν όμως την αντιμετωπίσετε επαγγελματικά, θα σας ανταμείψει ως επαγγελματίες. Δηλαδή, αν βάλουμε ένα κόπο, ένα ποσοστό δηλαδή που άλλοι βάζουν στις επιχειρήσεις τους, μπορεί να έχουμε πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Τι σημαίνει όμως να προσεγγίσεις αυτή την επιχείρηση ως επάγγελμα για εσένα? Σημαίνει μιας ώρας απασχόλησης που και που μάλιστα δεν συμπίπτει με την μετάδοση του, παραδείγματος χάρη, μην αρχίζεις την μουρμούρα? Ή σημαίνει ότι πρέπει να ταΐσεις την οικογένειά σου και θα κάνεις ό,τι είναι δυνατόν για τουλάχιστον 1 ή 2 χρόνια σταθερά, μέχρι που να αποκτήσεις αυτά που περβαίνουν τα πιο τολμηρά σου όνειρα? Έτσι είναι, έτσι πιστεύω κι εγώ. Για να δούμε το σκεπτικό. Πολλοί άνθρωποι έχουν μείνει με τα παλιά μυαλά. Πιστεύουν ότι δεν αξίζουν πολλά λεφτά ή ότι πρέπει να δουλέψουν εξωφρενικά για να τα αποκτήσουν. Γι' αυτό και δεν κάνουν τίποτα. Αυτό είναι ένα παλιό σκεπτικό που μεταφέρθηκε στη γενιά μας. Όμως, μια σωστή νοοτροπία και μια θετική αντιμετώπιση θα κάνουν θαύματα. Πρέπει τώρα να διαλέξετε μια εταιρεία με ένα προϊόν που θα το μοιραζόσασταν με τη μητέρα σας με μεγάλη ικανοποίηση. Είναι η βασική αρχή του δικτυακού marketing. Είναι ένα προϊόν που το εμπιστεύεστε, γιατί το χρησιμοποιείτε και απολαμβάνετε τα ωφέλη. Έτσι, για να μπορεί να το προτείνετε και να το συστήνετε. Δεν είναι ένα προϊόν που θα κρύβετε στην ντουλάπα σας και θα περιμένετε να βγάλετε εκατομμύρια από αυτό. Αν δεν πιστεύεις στο προϊόν σου, δεν θα πείσεις κανένα να το μοιραστεί μαζί σου. Εγώ διάλεξα μια εταιρεία με προϊόντα που απλώς μου αφαιρούσαν το άγχος. Τα χρησιμοποιώ καθημερινά και έτσι οι άνθρωποι γίνονται μέλη, γιατί έχω δυνατές μαρτυρίες. Είναι αλήθεια ότι το δικτυακό marketing είναι μια επιχείρηση που έχει να κάνει με επικοινωνία με ανθρώπους. Και χωρίς επικοινωνία δεν υπάρχουν χρήματα. Βεβαίως και γίνεται εργασία διαδικτυακά. Αυτό θέλει μια εντατική προσπάθεια στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αν κάποιος νομίζει ότι μπορεί να το κάνει αυτό, καλοδεχούμενος. Η δημιουργία εμπιστοσύνης θέλει χρόνο. Η διαφήμιση έχει ένα κόστος. Αν κάποιος πηγαίνει για μια μεγάλη επιχείρηση, η διαφήμιση μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος να επιτύχει. Ο πιο γρήγορος τρόπος όμως να μεγαλώσει η MLM επιχείρησή σας είναι να φέρετε 3 με 4-10 ηγέτες από τους γνωστούς σας στην επιχείρηση. Μπορεί κάποιος να χτίσει μια τεράστια επιχείρηση μόνο με τον τρόπο της αναπαραγωγής. Η αναπαραγωγή είναι μια απλή μέθοδος χρησιμοποιώντας 3-way call, διαδικτυακές παρουσιάσεις της εταιρείας και Skype. Ευτυχώς στις μέρες μας έχουμε πολλά εργαλεία που διευκολύνουν αυτή την εξάπλωση, όχι μόνο εντός της χώρας μας, αλλά και παγκοσμίως. Η αναπαραγωγή γίνεται όταν κάποιος που φέρνετε στην επιχείρηση σας αντιγράφει και φέρνει και αυτός άτομα. Αν φέρετε 2 άτομα και αυτοί φέρουν από 4, έχετε 10 άτομα στην ομάδα σας. Αυτό είναι αναπαραγωγή. Όσο πιο εύκολο είναι το σύστημά σας, τόσο ευκολότερη είναι η αναπαραγωγή. Όσο πιο εύκολη είναι η αναπαραγωγή στην ομάδα σας, τόσο πιο γρήγορα θα αναπαύεστε στην παραλία με το ονειρεμένο πιωτό σας. Η αναπαραγωγή. Συμπέρασμα. Να γίνεις συνεργάτης σε μια επιχείρηση MLM, εργασία με βάση το σπίτι, απλώς πρέπει να βρεις μια εταιρεία που εμπιστεύεσαι και μια ομάδα που θα σε καθοδηγήσει στα επιθυμητά σου αποτελέσματα.